3 κιλά 5, 4 κιλά αντάλληνο από εδώ, 4 κιλά αντάλληνο. 4 κιλά αντάλληνο τα σαβεδάκια. 12 ζακέτες, 1 ευρώ τα λαβράκια. Διαλέξτε, 10 ευρώ εδώ μπακαλάι, 10. 10 ευρώ. 10 ευρώ. 13 η κουτσομούρα. Καλημέρα κυρία. Πάρε 1 ευρώ λαβρακάκια. Φέρετε. Ορίστε. Ρε παιδιά, ελάτε να δείτε σαρδέλα, τρέλα γάμο τάβρο, ελάτε να δείτε. Ρε μιξίνια ρε, ρε παιδιά μιξίνια ρε, είναι σοβαρός ρε. 2 κιλά 5 ευρώ, 2 κιλά 5 ευρώ, κορμάτε. Παιδιά, ελάτε να δείτε, χοντρά μιξίνια, ελάτε να δείτε, μόνο ελάτε. 3 ευρώ, 2 κιλά 5. Ρίμπαμιτς, τούνιτς, κεφάν. Octopus. Μια ώρα το πρωί μισό,